Λοιπόν, μαζί μας στο στούντιο, καλημέρα σε όλες και σε όλους, ο πρόεδρος της Ένωσης Κεντρών, ζωντανά εδώ 12 λεπτά μετά τις 9, ο Βασίλης Λεβέντης. Κύριε πρόεδρε, καλώς ήρθατε. Καλημέρα σας, καλημέρα σε όλους. Λοιπόν, σας υποδεχόμαστε με τον Πάνο Παπά. Καλημέρα και στους ακρότες. Καλημέρα, καλημέρα σε όλους. Σας υποδεχόμαστε με τον Πάνο Παπά, εδώ που τον λέω το γίγαντα της κονσόλας, και με τον άνθρωπο που είναι δίπλα, τον Ιωσήφ Καλαμαράκη, που σας έχει φακελωμένο, πρόεδρε. Έχει τις τελευταίες 4.000 δηλώσεις σας. Πω. Και λέω ότι είναι ελέφαντας γιατί δεν ξεχνάει τίποτα. Ξέρω, ούτε εγώ θα τις θυμάμαι. Θα σας τις θυμίζει εκείνος. Γιατί κλάψατε προχθές που σας ακούσαμε? Κοιτάξτε, στην ομιλία σας. Εγώ δεν έχω συνέλθει ακόμη από αυτό που έπαθα το Σεπτέμβριο του 2015. Γιατί ένας άνθρωπος που 40 χρόνια ήταν στο περιθώριο μπήκε με την ψήφο ιδιαίτερα των νέων στην κεντρική πολιτική σκηνή. Εγώ είχα μάθει να είμαι στο περιθώριο, να γυρίζω σε πλατείες, σε καφενεία, σε πόλεις, να συζητάω με απλούς ανθρώπους. Για μένα ήταν αδιανόητο να βλέπω τον Πρωθυπουργό, να βλέπω τον Πρόεδρο Δημοκρατίας, να βλέπω τον Αρχηγό της Αξιωματικής Αντιπολίτευσης. Ήταν μακρινό όνειρο και οι περισσότεροι μου λέγανε δεν τα παρατάς, 40 χρόνια δεν είναι αρκετά. Οι περισσότεροι, καταλάβατε. Οπότε μην νομίζετε ότι συνέρχεται ένας άνθρωπος που ζει 40 χρόνια σε ένα κλίμα, συνέρχεται σε ένα χρόνο μέσα. Δεν είναι εύκολο. Είναι πολύ δύσκολο. Εδώ κάποιοι, που συγκρίνω τώρα ανώμια πράγματα, το θάνατο ας πούμε της γυναίκας τους δεν τον ξεπερνούν ποτέ. Επειδή ήταν 30 χρόνια μαζί, 40, δεν αντέχει και τελικά πεθαίνει μετά από... Δεν αντέχει μόνος κάποιος. Που το λογικό η ζωή είναι να τα περάσεις όλα, έτσι είναι, να τα ξεπεράσεις. Λοιπόν, πάμε στο σήμερα και θέλω να ξεκινήσουμε από την χθεσινή σας συνάντηση χθες το απόγευμα με τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Και θέλω να ρωτήσω, πώς αυτός ο ξαφνικός έρωτας, ερωτευθήκατε τον Κυριάκο? Κοιτάξτε, δεν υπάρχουν έρωτες. Εγώ με τον Κυριάκο είχα ένα πάγο, διότι είχα ένα αρνητικό ηλεκτρισμό με το όνομα Μητσοτάκης, γιατί είχε ανατραπεί μια κυβέρνηση με 54% το 65. Δεν ήταν μια κυβέρνηση που έφυγε ένας βουλευτής ή δύο, και έκανε το αδίκημα ο Γέρο Μητσοτάκης και πήγε και έκανε κυβέρνηση με την αντιπολίτευση. Δηλαδή πήρε 40 βουλευτές, ξέρω εγώ πόσοι ήταν οι αποστάτες, και πήγε και έκανε κυβέρνηση με την ΕΡΕ. Δηλαδή ανέτρεψε τη λαϊκή εντολή. Ναι. Μια λαϊκή εντολή του 54%. Αυτά τα λέγατε τόσα χρόνια. Πριν από ένα μήνα είπατε Τσίπρας Μητσοτάκης, δύο οικογένειες, δύο εγωισμοί που θα καταστρέψουν τη χώρα. Και χτες είπατε, χτίστηκε μια φιλία που δεν την περίμενα. Δηλαδή. Ναι. Αυτή η φιλία. Έγινε? Τι βρήκατε στον Κυριάκο που σας βοήθησε? Αυτή η φιλία βγήκε μέσα από την πραγματικότητα. Δηλαδή μπορεί εσείς να περιμένετε ότι έχετε ένα εχθρό απέναντί σας. Και όταν κάτσετε να πιείτε ένα καφέ λοιπόν. Χτες λοιπόν. Και να μιλήσετε μια μισή ώρα περίπου κράτησε το ραντεβού. Ίσως και δύο, δεν τις μέτρησα. Γιατί ήταν απρόσμενα πολύ ωραία συζήτηση. Εκεί βλέπεις λοιπόν ένα νέο άνθρωπο που μου λέει, έφτασε στο σημείο να μου πει ότι ο δικός σου ο γιος που λέγεται Μάριος Γεωργιάδης είναι καλύτερα από μένα που λέγομαι Κυριάκος Μητσοτάκης, γιατί εμένα μου κοστίζει. Ενώ ο γιος σου... Τι εννοείτε, του κοστίζει που είναι ο γιος του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη? Ναι, γιατί έχει πάνω από το κεφάλι του πάντα την καταδίκη του Μητσοτάκη. Δηλαδή μια κοινωνία που καταδίκαζε το Μητσοτάκη καταδικάζει και το γιο, χωρίς να φταίει ο γιος. Γιατί είπατε ότι ο Κυριάκος σας έπεισε ότι δεν είναι ο γιος του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη αλλά είναι ο Κυριάκος? Γιατί αυτό παλεύει να... Αυτό αγωνίζεται να κάνει. Το στοίχημά του είναι να μην χρησιμοποιήσει του πατέρα του το όνομα αλλά να φτιάξει τη δική του σχολή. Και αυτό για μένα ήταν σπουδαίο. Αυτό σας κέρδισε. Γιατί νόμιζα ότι την επιταγή του πατέρα του εξοφλούσε. Νόμιζα ότι η δόξα πατρός τον κρατάει. Είδα ότι αυτό είναι το βαρύδι του πατέρα το όνομα και αυτός παλεύει να χτίσει τη δική του ιστορία. Αυτό είναι σημαντικό. Αυτό σας κέρδισε και οι θέσεις που συζητήσατε, οι θέσεις της Νέας Δημοκρατίας. Γιατί πολλοί λένε, α, ο Λεβέντης που φλέρταρε με τον Τσίπρα, τώρα φλερτάρει με τον Μητσοτάκη. Άλλαξε βάρκα τώρα που βλέπει ότι είναι κάτω ο Αλέξης και πάνω ο Κυριάκος. Ρώτησα τον Μητσοτάκη, τον Κυριάκο.
Του λέω, πίστεψες ποτέ ότι θα δώσω ψήφο στο Τσίπρα? Πες μου, λέω, εντύμως, πίστεψες? Και γύρισε και μου είπε όχι. Άρα του λέω, όλη αυτή η εκστρατεία για φλερτ ήταν μια προσπάθεια εξόντωσης μου. Λέω, ξέρατε ότι δεν πρόκειται ποτέ να δώσω ψήφο στον Τσίπρα, και παρά τα αυτά οι εφημερίδες όλες ενορχιστρωμένα της δεξιάς, του Πασόκ και τα λοιπά, λέγανε θα δώσω. Με τι σκοπό το κάνανε, νομίζεις και εσύ, Νίκο μου? Ο σκοπός τους ήτανε, ενώ ήμουνα πρώτος στην αποδοχή, ξέρετε, μετά τις εκλογές, επί ένα οχτάμινο, ήμουνα πρώτος στην αποδοχή. Στη δημοφιλία. Με γκρεμίσανε. Σου λέει, αυτός θα είναι σαν το Γκουβέλι, θα πάει να δώσει ψήφο. Πρόεδρε, ναι, όμως εγώ θυμάμαι. Άρα το Μπλοκάκι. Είχαν σκοπό. Εγώ θυμάμαι το Μπλοκάκι του Φλαμπουράρη που έλεγε στις προτεραιότητες να τα βρούμε με το Λεβέντι, και έκανε και σχετικές δηλώσεις. Ναι. Και εσείς λέγατε ότι αν πει ναι ο Τσίπρας στα 9 σημεία, εγώ να τον στηρίξω. Δεν θα το έκανα. Θα το κάνετε και θα σήμερα. Το έκανα. Θα το κάνετε, γιατί τώρα είναι αργά. Τώρα, ακούστε, το χάσε. Όταν επί δύο χρόνια. Το χάσε το στοίχημα. Και το κέρδισε ο Κυριάκος. Όχι, γιατί το, έχει, το ίδιο έχει όλα τα φόντα να το κερδίσει. Από τον ίδιο εξαρτάται, από τη γενναιότητα που θα επιδείξει. Χθες είπατε ότι αν την έχει τα 9 σημεία. Ακόμη, δεν το κέρδισε ακόμη, γιατί τα 9 σημεία είναι σημεία τέτοια που αλλάζουν την Ελλάδα. Την κάνουν σύγχρονη ευρωπαϊκή χώρα. Είπατε, φεύγουν πάντως οι παθογένειες. Δεν είμαι σίγουρος ότι ο Κυριάκος θα μπορέσει μέσα στη σημερινή Νέα Δημοκρατία να νικήσει τις παθογένειες, γιατί η Νέα Δημοκρατία είναι ένα παλιό κόμμα με βαρύδια, με βαρόνους. Εδώ χρειάζεται η προσωπικότητά του. Μια στιγμή. Εδώ βλέπω ότι χτες είπατε ότι είμαι έτοιμος να στηρίξω Κυριακό αν κάνει δεκτά τα 9 σημεία. Ναι. Και δεν θέλω ούτε υπουργεία σημεία, ούτε τίποτα. Ναι. Θέλω να βλέπω τη χώρα να προοδεύει. Ναι. Πρόοδος, τα οποία 9 σημεία. Η πρόοδος της χώρας. Έστειλα και τη νύχτα των εκλογών στον Τσίπρα αντί συγχαρητηρίου. Και του είπα, δέξου τα 9 σημεία, δεν θέλω υπουργεία, δεν θέλω τίποτα. Θα είμαστε αφοσιωμένοι και θα ψηφίζουμε στη Βουλή αν βλέπουμε εφαρμοζόμενα τα 9 σημεία. Είπατε, δηλαδή, θα σε στηρίξω γιατί θέλω να βλέπω τη χώρα να προοδεύει. Ναι. Θεωρείτε ότι η πρόοδος της χώρας τώρα είναι ο Κυριάκος? Κοιτάξτε, με ρωτάτε έτσι που καταλάβατε κάτι. Ο Τσίπρας έχασε το τρένο, δεν αποδέχτηκε τα 9 σημεία. Ο Μητσοτάκης. Εκλογές δεν ξέρω πότε θα γίνουν, σε 2 μήνες, σε 3, σε 5. Λοιπόν, έχει όλο του το χρόνο, όλο του το χρόνο να μελετήσει καλά τα 9 σημεία που δεν αφορούν εμένα, ούτε εσάς, αφορούν όλη τη χώρα. Αν και εφόσον τα κρίνει εξηγεντικά, εάν κάπου έχει επιφυλάξει να με καλέσει να το ξανασυζητήσουμε, αυτό συμφωνήσαμε. Να δει τα 9 σημεία και αν κάπου διαφωνεί, αν όμως δεν διαφωνεί και αν αποδειχθεί ότι αυτά. Επειδή τα έβγαλα μετά 40 ετών περπάτημα στους δρόμους και σε όλη την Ελλάδα, γιατί να μην τα δεχτεί? Δεν από εγωισμό. Και αμίσει. Είδα εκεί, μου είπε, θα τα δεχθώ και θα τα μελετήσω αν είναι για το καλό της χώρας. Έδειξα, ενώ Τσίπρας μου τα πήρε και τα πέταξε στη γωνία και περίμενε. Και περίμενε, δεν ξέρω τι περίμενε από εκεί μετά, αφού του είχα πει ότι χωρίς τα 9 σημεία δεν πρόκειται να του δώσω ποτέ ψήφο. Πρόεδρε, δεν ανησυχείτε ότι με αυτά που λέτε τώρα και τα λέτε πολύ αναλυτικά και πολύ καθαρά, θα σας πει η κυβέρνηση, α, είστε λοιπόν κι εσείς στη συμμαχία των προθήμων, στο μέτωπο που κάνει ο Μητσοτάκης, γι' αυτό είδε όλους τους αρχηγούς, Φόφη, Θεοδωράκη, Λεβέντη, δεν τους είδε όλους, αυτούς είδε. Το κάνει για να ανατρέψει την κυβέρνηση. Είστε στη συμμαχία των προθήμων με το Μητσοτάκη? Εγώ δεν θα μπω σε συμμαχία ανατροπής της κυβέρνησης ποτέ. Εγώ σας είπα, βλέπω ότι η κυβέρνηση έχασε χρόνο, ότι μεγάλωσε η μαύρη τρύπα, και βλέπω επίσης ότι μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ έχουν ένα πρόβλημα. Πρέπει να πάρουν μέτρα τα οποία δεν πιστεύουν. Και εδώ βλέπω ένα αληθινό πρόβλημα. Δηλαδή, όσο και να θέλει ο Τσίπρας, ο υπόλοιπος ΣΥΡΙΖΑ δεν πιστεύει σε αυτά που θα κληθεί να ψηφίσει. Αν δεν τα ψηφίσουν, θα τα ψηφίσουν μόνο για να παραμείνουν. Αλλά αυτή την ώρα για να πραγματοποιηθούν οι μεταρρυθμίσεις πρέπει και να τις θέλεις. Όχι μόνο να τις παίρνεις αγκαρία. Λοιπόν, θα μου πείτε σε λίγο, Πρόεδρε, τι προβλέπετε ότι θα γίνει. Συμφωνία, εκλογές, δημοψήφισμα, θα πέσει η κυβέρνηση, θα αντέξει, θα περάσει το Σόμπλε. Τώρα, θέλω πριν πάμε στις διαφημίσεις, να απαντήσετε στο εξής. Επειδή μιλάμε για ανατροπή της κυβέρνησης, σενάρια ανατροπής της κυβέρνησης. Όχι από μένα όμως. Ναι, όχι από εσάς. Θεωρείτε ότι υπάρχουν και κάποιοι. Ούτε ο Μητσοτάκης, ακούστε, με έπεισε χθες ότι ο σκοπός του δεν είναι να ρίξει την κυβέρνηση. Δεν μπορεί, θεωρεί η κυβέρνηση, να σηκώσει το βάρος, οπότε θα καταρρεύσει.
Δεν κάνει, δεν είδα να, ότι θα φύγει, έχει, δηλαδή. Να έχει σχέδιο ανατροπής. Έχει σχέδιο εκλογών όμως. Έχει άλλο. Βολεύουν οι εκλογές αυτή τη στιγμή λόγω δημοσκοπήσεων, θεωρεί. Ναι. Αλλά δεν ξεκινάει. Δεν μου είπε, έλα Λεβέντη μαζί μου να ρίξουμε την κυβέρνηση. Μου είπε ότι την βλέπω, δεν μπορεί. Ακόμη και να πάρει τα μέτρα, λίγα ψωμιά της μένουν. Και εκεί πιθανόν να έχει δίκιο. Θεωρείτε ότι υπάρχουν κάποιοι που απεργάζονται σχέδια ανατροπής της κυβέρνησης και πού είναι αυτοί? Δεν είναι σχέδια ανατροπής, επιμένω. Είναι αυτοσυντήρηση. Δηλαδή υπάρχουν μέσα στην αριστερά άνθρωποι που θεωρούν, μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ δηλαδή, που θεωρούν ότι αν πάρει πάνω του μόνος του ο Τσίπρας τα μέτρα, η αριστερά θα καταρρεύσει. Θα γίνει σαν το Πασόκ με 3-4%. Δεν θα μπορέσει ποτέ να ξανασηκώσει κεφάλι. Και κάτι σου λέει, έχετε... γιατί αν το κάνουμε για λίγο καιρό εξουσίας ακόμη, ένα κόμμα που αν κάναμε σήμερα εκλογές είναι του 22% σήμερα ο ΣΥΡΙΖΑ. Εκεί το βλέπω εγώ. Και ο Μητσοτάκης εκεί το Πρόεδρε, πει. Έξω ναι. τα δόντια. Κάτι έχετε πει για σχέδιο που είναι μέσα και ο ΣΥΡΙΖΑ και η ναι, Νέα Δημοκρατία ναι. και ο Στουρνάρας. Όμως, δηλαδή από το ΣΥΡΙΖΑ. Έχετε εσείς ποιο, με στη σκέψη σας σαν σχέδιο, αλλά δεν είναι σχέδιο, σας είπα. Ποιος είναι από το δύο ΣΥΡΙΖΑ? Σχολές. Από ακούστε, το ΣΥΡΙΖΑ ποιος είναι? Ακούστε. Δεν μπορώ να πω όνομα. Γιατί όχι, όχι. Τι είναι? Είναι βουλευτής, είναι υπουργός. Είναι υπουργός. Υπουργός. Ο οποίος έχει την άποψη ότι αν αυτός ο ΣΥΡΙΖΑ τα σηκώσει όλα μόνος του, τελειώνει πια πολιτικά. Και γιατί να το κάνει αυτό για λίγο ακόμη εξουσία. Άρα τι λέει αυτός ο υπουργός? Αυτός ο υπουργός έχει την άποψη ότι πρέπει να ψηφιστούν και από τη Νέα Δημοκρατία τα μέτρα. Ή να πάμε σε εκλογές. Οπότε στις εκλογές παγιδεύεται η Νέα Δημοκρατία γιατί θα πάρει και τα μέτρα και την ευθύνη και για τα μέτρα πια. Τα παίρνει όλα πάνω του ο Μητσοτάκης. Δηλαδή ενώ αυτή τη στιγμή τα έχει όλα πάνω του ο Τσίπρας, με τις εκλογές μπαίνει ο Μητσοτάκης στο κάδρο. Σε αυτή την κουβέντα με ΣΥΡΙΖΑ, με Μητσοτάκη ο Στουρνάρας, πού κολλάει? Ναι, να συζητήσουμε τώρα και για Νέα Δημοκρατία. Εγώ ενημέρωσα τον Καραμαλή, τον Μητσοτάκη. Μητσοτάκη, ότι όπως μπορεί να υπάρχει μέσα στη ΣΥΡΙΖΑ αυτή η σχολή αυτών που διαφωνούν με τη γραμμή να μείνουμε μέχρι τέλους και όπου μας βγάλει, υπάρχει και μια γραμμή στη Νέα Δημοκρατία ότι Κυριάκο δεν σε συμφέρουν τώρα οι εκλογές. Δεν σε συμφέρουν τώρα οι εκλογές. Το καλύτερο θα ήταν να ψηφίσει ο Τσίπρας τα μέτρα και μετά να ξαναζητάμε εκλογές. Γι' αυτό χαλάρωσε λίγο τώρα το αίτημα, του λένε. Να τα πάρει πάνω του ο Τσίπρας, να τα βρούμε αίτημα. Γιατί αν αναγκαστούμε και τα πάρουμε εμείς, στη δυσμενή θέση που είναι σήμερα ο Τσίπρας, θα αρχίσει να έρχεται ο Κυριάκος. Γιατί έτσι είναι, όποιος παίρνει τα σκληρά μέτρα, αυτός έχει και τη φθορά. Να λέμε την άλλη. Άρα έχουμε δύο σχολές. Που δεν είναι κατά ανάγκη ανταρσίες. Μία σχολή μέσα στον Τσίπρα δεν μας συμφέρει όλα πάνω μας και μία σχολή μέσα στη Νέα Δημοκρατία δεν μας συμφέρουν τώρα εκλογές γιατί μπαίνεις εσύ Κυριάκο να σε καρφώνεις στον τοίχο. Λοιπόν, τότε θα βρίζει εσένα η Ελλάδα. Δεν μου πάτε για το Στουρνάρα, θα μου πείτε μετά και θα μου πείτε και για τις υποκλοπές. Βγαίνει, θα μου πείτε, αν κρυθεί πρόεδρε. Ότι να μην γίνουν τώρα εκλογές και να γίνουν, ξέρω εγώ, το Σεπτέμβρη ή τον Γενάρη του 2018, ναι. ως μεταβατικός πρωθυπουργός με συμφωνημένη ημερομηνία εκλογών. Θεωρείται ο καταλληλότερος και γι' αυτό ο επίσημος ΣΥΡΙΖΑ τον βρίζει. Περιμένετε, θα μου πείτε και άλλα για τον Γιάννη Στουρνάρα, θα μου πείτε και ποιους ακούτε όταν σηκώνουν το τηλέφωνο στην Ένωση Κεντρών, με ποιους έχετε συνακροάσεις. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις, σε 2-3 λεπτά και πάλι μαζί. Είναι πάντα στο στούντιο του Real FM ζωντανά, 26 λεπτά μετά τις 9, ο πρόεδρος της Ένωσης Κεντρών, Βασίλης Λεβέντης. Καλημέρα σε όλες και σε όλους. Πάντα ζωντανά στον Real FM, 31 λεπτά μετά τις 9. Εδώ στο στούντιο δίπλα μου ο Βασίλης Λεβέντης. Πρόεδρε, να τα έχετε καλά με τον Ιωσήφ, γιατί ξέρετε, σας περιμένει στη γωνία. Ό,τι πείτε, το κρατάει. 4.000. Και μόλις πείτε το αντίθετο, σας το θυμίζει. Αρχείο με 4.000. Και εδώ υπάρχουν και ακροατές που σας το θυμίζουν. Βλέπω, είναι εκατοντάδες τα μηνύματα. Βλέπω τη Σοφία που λέει: Νίκο, ο Λεβέντης. Χρόνια καταριόταν το Μητσοτάκι, όλο το σώμα να πάθουν καρκίνο. Λάθος θυμάμαι. Ναι. Τι έγινε και αγαπήθηκαν? Αχ, αυτά τα ψηφαλάκια. Ναι, ακούστε, κάποια στιγμή τότε που είχα το κανάλι, κάποτε, είχαν ανέβει τα ΜΑΤ να ρίξουν την κεραία. Ναι. Γιατί έκανα εκπομπές και έμπαινα στο ρουθούνι της εξουσίας. Ήταν τότε η κυβέρνηση Μητσοτάκη. Κωνσταντίνου Μητσοτάκη. Ναι, και πήρε ένας τηλεθεατής εκεί και είπε: Να, τώρα θα στη φέρουνε. Θα κλείσει και το κανάλι και τελειώνει ο Λεβέντης, μου λέει. Και τότε και
Ξεσπάσατε. Πρώτου φόβου, ας πούμε, είπα και για τον Παπανδρέου είπα. Να βγάλουν καρκίνο και το είπα αυτό. Σε μία ώρα έκρηξης, λέω 300 κανάλια είχανε που δουλεύαν για το σύστημα. Ένα ασήμαντο μικρό, εγώ δεν είχα κανάλι, εγώ μάζεψα ένα βίντεο, μάζεψα εθελοντισμό και έτσι έγινε η δουλειά. Λοιπόν, λέω αν θέλουν πια το μόνο και μοναδικό να το κλείσουν, είπα αυτή τη λέξη. Και ζήτησα συγγνώμη την επομένη, γιατί όλοι κατάλαβαν ότι είναι όπως όταν σου καίγεται το σπίτι. Όταν σου καίγεται το σπίτι, έχεις την ηρεμία να είσαι απόλυτα ευγενής. Δηλαδή αν έρθει η πυροσβεστική και αναβαίνει να πάνω να σου σώσουν ένα σπίτι που καίγεται. Ο ιδιοκτήτης είναι απόλυτα έτοιμος να κεράσει καφεδάκι τους πυροσβέστες. Δεν είναι, έτσι είναι. Και αν πει και μια κουβέντα παραπάνω, εκείνη τη στιγμή δικαιολογείται. Λοιπόν, τα είπατε 25 χρόνια πριν, καταλαβαίνω, ναι. Περασμένα, ξεχασμένα. 30 χρόνια οι ακροατές μου λένε εδώ πάντως, βάζουμε τίτλο στη συζήτησή σας σε αυτό το πρώτο δεκάλεπτο, Ξαφνικός έρωτας Λεβέντη Κυριάκου. Σωστός ο τίτλος. Ναι, ακούστε, είναι εγώ, σωστός. Εγώ πιστεύω, σας λέω ένα πράγμα, ότι είδα ένα Μητσοτάκι, ο οποίος είναι διατεθειμένος να ακούσει τον Βασίλη Λεβέντη. Ο τίτλος Ξαφνικός έρωτας. Έχει και ένα είδος θαυμασμού προς το πρόσωπό μου για κάποιες ικανότητες που έχω. Μου είπε ότι είσαι ο άνθρωπος που δικαιώθηκες τη στιγμή που δεν το περίμενε κανείς. Άρα... Και αυτό μου λέει είναι ένα πράγμα που δύσκολα συναντιέται. Αλληλοθαυμάζεστε πλέον από ναι, ό,τι καταλαβαίνω. Εγώ αλληλοθαυμάζομαι. Έσπασε ο πάγος. Όταν γύρισα, είπα στη σύζυγό μου, έσπασε ο πάγος. Μόνο αυτό είπα. Πάμε τώρα στις υποκλοπές. Συμφωνίες δεν επετεύχθησαν εχθές. Ναι, ναι, το εξηγήσατε. Ναι, πάμε ναι. Τώρα στις υποκλοπές. Αφού είχε εχθές το ΚΚΕ και είπε ότι έχουμε νέες συνακροάσεις με Νέα Δημοκρατία και Ένωση Κεντρών, έγινε διαρροή από το κόμμα σας ότι εσείς ακούτε κι άλλους, όχι μόνο το ΚΚΕ. Για πείτε μου, πώς γίνεται αυτό. Σας δηλαδή... είπα, εχθές είχα ραντεβού στο γραφείο πριν την συνάντηση με το Μητσοτάκη. Με το λογιστή είχα ραντεβού, ναι, ναι. Για να καταλάβετε. Και μπαίνει η κοπέλα μέσα, μου λέει: έχουμε ένα σοβαρό πρόβλημα. Ορισμένες μέρες τώρα έχουμε ένα σοβαρό πρόβλημα. Λέω: τι πρόβλημα έχετε? Λέει: σηκώνει με το τηλέφωνο, χτυπάει το τηλέφωνο και δεν είναι κανείς. Και όταν τους ρωτάμε ποιοι είστε, λέει: είμαστε από το ΚΚΕ. Εσείς ποιοι είστε? Ρωτάγανε από το ΚΚΕ, εμείς ποιοι είμαστε. Και από Χρυσή Αυγή παίρνουν. Ναι, και από Χρυσή Αυγή. Μόνο του χτυπάει το τηλέφωνο. Και δεν Νέα Δημοκρατία. Δεν έχετε πάρει εσείς τηλέφωνο. Χτυπάει όχι, μόνο το μόνο τηλέφωνο. Το χτυπάει, σε καλεί κάποιος. Ναι, ναι. Αντί λοιπόν να είναι κάποιος να σε καλεί, ρωτάει ο από μέσα ποιος ή ποιοι είστε. Άρα ούτε το ΚΚΕ είχε πάρει τηλέφωνο. Όχι τότε, όχι το ΚΚΕ, δεν κατηγορεί. Άρα ξαφνικά χτυπάει το τηλέφωνο. Είναι και το ΚΚΕ θύμα του, ναι, ναι, ναι. Ιδίου, του και ιδίου. Στα δύο κόμματα, Ένωση ναι. Κεντρών και ΚΚΕ, ναι. Και λένε και οι δύο. Και μιλάνε δύο άνθρωποι που δεν πήρε ο ένας τον άλλο. Και αυτό γίνεται με εσάς και τη Χρυσή Αυγή. Μερικές μέρες. Με εσάς και τη Νέα Δημοκρατία. Yeah, ναι. Με τον Ολυμπιακό. Ναι, και τον Παναθηναϊκό. Δηλαδή, πώς γίνεται με τον Ολυμπιακό και τον Παναθηναϊκό? Εάν ο σατανικός εγκέφαλος που το κάνει, γιατί ρώτησα στον ΟΤΕ ναι. Και μου είπανε κάποιος που έχει τα καφά όλων, ναι. Που είναι μέσα στα κεντρικά του ΟΤΕ και έχει τη δύναμη να συνδέει 2, 3, 4, αν μπορεί στη βάρδιά του για να κάνει την πλάκα του ή, για να, ή αν είναι βαλτός, δεν ξέρω για ποιο λόγο να το κάνει αυτό, το κάνει και το κάνει για λίγη ώρα, μετά φεύγει, μετά το ξανακάνει. Είναι πλάκα ή υπάρχουν κοργοί από την ΑΕΠ και μπλέκουν οι γραμμές, πρόεδρε? Κοργοί από την ΑΕΠ να παρακολουθήσει το ΚΚΕ, τι είναι το ΚΚΕ, ένα κόμμα του. Δεν ξέρω, το ΚΚΕ έχει ζητήσει έρευνα. Εντάξει, έχει ζητήσει, αλλά το ΚΚΕ δεν είναι επίφοβο μήπως πάρει εξουσία. Ούτε εμείς είναι επίφοβο μήπως ο πρωθυπουργός, έτσι είναι. Άρα είμαστε κόμματα του 4, του 5, του 6, του άντε, του 8. Λοιπόν, τι... Καλά, εσείς μιλάτε, λέτε με όλο τον κόσμο, με ξένες κυβερνήσεις, με πρέσβεις. Ναι, μπορεί ναι. Μπορεί δεν υποψιάζεστε. Δεν λέω μυστικά. Να υπάρχει. Εγώ και με τους Γερμανούς ναι. Που μιλάω, λέω βοηθήστε τη χώρα. Δεν με νοιάζει να το. Υποψιάζεστε ότι κάποιος από την. Θα είναι καλό να με υποψιάζει. Σας παρακολουθεί για να ξέρει πού το πάει ο Λεβέντης. Υποψιάζομαι. Αλλά εγώ το πού το πάω το λέω και δημοσίως. Εγώ δεν έχω. Ξέρετε, είμαι ο μόνος που δεν με νοιάζει αν με ηχογραφούν. Ούτε παράνομες διασυνδέσεις έχω, ούτε αυτά που λέω έξω τα κρύβω. Καταλάβατε. Άρα μπορεί πίσω από αυτά τα τηλεφωνήματα, που δεν είναι πλάκα κατά τη γνώμη μου, ναι. Να κρύβονται ναι. Παρακολουθήσεις του κόμματός σας. Σίγουρα μπορεί. Θα ζητήσετε έρευνα από και... την Βουλή, θα ζητήσετε να γίνει μια έρευνα για αυτό που καταγγέλλεται τώρα. Ζήτησε το ΚΚΕ.
Εσείς θα ζητήσετε ως Ένωση Κεντρών. Ασφαλώς θα το. Άρα όμως μέσω κουκουέ γίνει αποδεκτό, γιατί να ζητήσω κι εγώ. Θα παρακολουθήσω διότι σήμερα τι θα πει ο Βούτσης για το κύριος Βούτσης για το κουκουέ. Και εφόσον διατάξει έρευνα, γιατί να θα κάνω κι εγώ αίτημα. Όχι, μέσα στην έρευνα. Και το ίδιο θα ζητήσετε. Κουκουέ λέει Ένωση Κεντρών, μας βάζει μέσα. Άρα θα προσθέσετε τις δικές σας καταγγελίες. Σίγουρα, σίγουρα. Για πέντε συνακροάσεις. Τώρα, πάμε και στο τι θα γίνει τα επόμενα βήματα, Πρόεδρε, γιατί έλεγα προηγουμένως στην εκπομπή ότι η κυβέρνηση έχει απέναντί της ένα καινούριο εκβιασμό από το Δούνου του και από τον Σόιμπλε. Εκείνοι εγώ λένε ότι ο Τσίπρας άλλαξε θέση. Η κυβέρνηση λέει ότι εκείνοι εκβιάζουν. Εσείς τι βλέπετε να γίνεται, εγώ βλέπετε να κλείνει συμφωνία, να πηγαίνουμε σε εκλογές, σε δημοψήφισμα, σε τι. Δεν νομίζω οι ξένοι να εκβιάζουν. Ο Τσίπρας το παρουσιάζει ότι είναι θύμα εκβιασμού. Άρα. Για να δικαιολογεί το χρόνο που τρώει. Τρώει χρόνο ο Τσίπρας αυτή τη στιγμή. Οι ξένοι τι να εκβιάσουν. Οι ξένοι εξ αρχής έχουν ζητήσει ελευθερία στις εργασιακές σχέσεις. Γιατί σου λέει, αφού θέλεις ιδιωτικοποίηση, αφού θέλεις να έρθουν επενδυτές, πώς θα τους φέρεις με τον νόμο του Πολυζωγόπουλου, πώς λεγόταν εκείνος, ή με τον νόμο του Σαδεδί. Άρα λέτε ότι φταίει η κυβέρνηση για την καθυστέρηση. Βέβαια. Οι ξένοι έχουν ξεκαθαρίσει από την αρχή, εδώ και χρόνια, όχι τώρα από το 9, έχουν ζητήσει ελευθερία στις εργασιακές σχέσεις για να έρθουν επενδύσεις. Έχουν ζητήσει η ΔΕΗ να πουληθεί και αυτή να πουληθεί. Και εγώ έχω απαντήσει όχι τα ορυχεία. Είχα πει τότε να σώσουμε τα ορυχεία. Λιγνίτη. Όλα τα άλλα, εκμετάλλευση δικτύου, να τα δώσουμε. Αν δεσμευτούν ότι θα ρίξουν λεφτά για θέσεις εργασίας. Θα ψηφίσετε κανένα από τα μέτρα που είναι στο τραπέζι? Τώρα δεν μπορώ να ψηφίσω. Όχι. Και δεν θα ψηφίσω όχι για να είμαι φίλος του Μητσοτάκη. Ναι. Το έχω δηλώσει. Γιατί εγώ είχα πει εξ αρχής, κόφτε τις παθογένειες. Ναι, αλλά μια στιγμή το ίδιο λέτε κι εσείς. Να κλείσει η αξιολόγηση, γιατί όχι, καταστρέφεται η οικονομία. Εξ αρχής, αλλά δεν ψηφίζω τα μέτρα. Ό,τι λέει η Νέα Δημοκρατία. Ακούσε, όχι, δεν είναι το ίδιο. Δεν είναι το ίδιο. Η Νέα Δημοκρατία κυβέρνησε και τι έκανε κι αυτή. Έκοβε συντάξεις, έκοβε μισθούς και έβαζε φόρους. Ενώ εγώ το 9 τι είπα. Το 9 τι είπα. Πριν απλώσουμε το χέρι να πάρουμε δανεικά, να κόψουμε τις παθογένειες. Ποιες είναι οι παθογένειες? Οι 330.000 τριπλές συντάξεις. Έχουμε 330.000. Τα έχετε πει αυτά, πείτε μου, ναι, τι βλέπετε, ναι, να γίνεται τώρα. Δεν να τα κάνανε. Τα έχω πει, δεν εισακούστηκα. Έχετε αν γινόντουσαν αυτά. Αν ειδικά στο δημόσιο και στους δήμους και στις ΔΕΚΟ είχαμε ανέβρει τους αργόμισθους, για φανταστείτε τώρα ένα 30% στο δημόσιο να είναι αργόμισθοι. Ξέρετε πόσο μειώνεται το νεκρό φορτίο αυτό για έξοδο ως έξοδο? Δεν θα χρειαζόταν και μνημόνιο. Τώρα τι βλέπετε, δηλαδή, Πρόεδρε, βλέπετε συμφωνία, να κλείνει συμφωνία, να πηγαίνουμε σε εκλογές, να έχουμε νέο 15 το καλοκαίρι, τι βλέπετε? Ο Τσίπρας δεν τα έχει ξεκαθαρίσει μέσα του. Εγώ πιστεύω σαν άνθρωπος θέλει να μείνει στην εξουσία, ναι. Στο κόμμα του όμως δεν θα τον ακολουθήσουν. Άρα δεν θα τον ακολουθήσουν. Δηλαδή πιστεύω ότι έχει το φόβο της ψηφοφορίας και μετά και το φόβο και της κοινωνίας δημοσκοπικά, μήπως τον γκρεμίσει η κοινωνία. Λέτε ότι μπορεί να μην περάσουν τα μέτρα, δηλαδή να τα φέρει στην κοινωνία. Ένα περάσουν. Είναι αυτό. Ένας κίνδυνος. Άρα να πέσει η κυβέρνηση. Ένας κίνδυνος είναι αυτός. Και ο δεύτερος, ακόμη και να αποδειχθεί συμπαγές το 153, αν αποδειχθεί. Τι θα κάνει με την κοινωνία που δεν μπορούν να βγουν από το σπίτι τους? Άρα πού θα το βγάλει? Η μία περίπτωση να περάσουν τα μέτρα, αλλά ο ΣΥΡΙΖΑ να καταραίει δημοσκοπικά. Ναι, ναι, ναι. Η άλλη να πέσει η κυβέρνηση γιατί δεν θα περάσουν τα μέτρα. Ναι, θα ψηφίσουν, ναι, όλοι οι βουλευτές. Και δεν είναι βλάκας ο Τσίπρας, ας πούμε, να κάνει κόμμα σαν την Γεννηματά 3%. Αν δεν περάσουν, ναι, τότε τι, οικουμενική? Αν δεν περάσουν, γεννιέται το ερώτημα της οικουμενικής κυβέρνησης τεχνοκρατών αυτή, ναι, τη. Εκεί βλέπετε ρόλο στο Γιάννη Στουρνάρα. Μόνο εκεί. Ναι. Δεν υπάρχει για τον Στουρνάρα. Με οικουμενικό πρωθυπουργό τον Στουρνάρα. Ναι. Για 8 μήνες. Το θέλουν οι ξένοι, λέτε αυτό? Το θέλουν για να μην συμπέσει η αξιολόγηση με εκλογές και με φασαρίες. Ναι. Ακούστε. Θα τη στηρίξετε εσείς αυτή την οικουμενική? Άμα τη στηρίξουν οι δύο μεγάλοι, εγώ τι. Δεν χρειάζομαι εγώ τώρα. Αν είναι κρίσιμη η ψήφο σας. Πώς? Αν είναι κρίσιμη η δική σας ψήφος για να στηριχτεί η κυβέρνηση και να μην πάμε σε εκλογές. Εντάξει, αν γίνει συμφωνημένη ημερομηνία εκλογών, αν εδώ και τη Νέα Δημοκρατία να ψηφίζει, ναι, και το. Πάλι Νέα Δημοκρατία, μου λέτε. Ξέρετε γιατί το λέω, γιατί θέλω να πούνε μεγάλη. Ότι γίνεται δεκανή. Γιατί αν ψηφίσει μόνο ο Τσίπρας, τι νόημα έχει? Ας κάτσει μόνος του. Καταλάβατε, μα ένα λεπτό τώρα. Ζητάμε μια διευρυμένη πλειοψηφία. Αυτό δεν ζητάμε. Αλλιώς είναι σαν να με ρωτάτε αν θα δώσω του Τσίπρα ψήφο. Δεν του δίνω λοιπόν. Και δεν δίνω σε κανέναν έτσι.
Έτσι είναι. Ενώ αν είναι όλοι, θα ψηφίσετε. Αν είναι όλοι και αν είναι πια. Και ο λαός να ενημερωθεί, γιατί και ο λαός ακούει και εσάς τους δημοσιογράφους που βρίζετε τα μνημόνια. Και τρελαίνεται και ο λαός. Νομίζει, είδατε τι απάντησε σας έδωσα προηγουμένως. Δεν φταίνει οι ξένοι. Οι ελληνικές κυβερνήσεις δεν τηρούσαν τις μεταρρυθμίσεις, δεν τις υλοποιούσαν. Λοιπόν, και αισθάνονται οι ξένοι ότι τους εξαπατούμε. Πρόεδρε, μας πιέζει ο χρόνος. Πάμε σε ένα ακόμα διαφημιστικό διάλειμμα, το τελευταίο. Από τον κύριο Χατζη Νικολάου 2-3 ώρες. Να κάτσουμε. Μήπως φύγω εγώ και έρχεται ο Νίκος να συνεχίσετε την κουβέντα. Έρχεται ο Νίκος σε λίγο. Λοιπόν, ο Χατζη Νικολάου, 51 λεπτά μετά τις 9. Κυλάει γρήγορα ο χρόνος, πρόεδρε. Έχουμε πάντα στο στούντιο ζωντανά του Real FM τον πρόεδρο της Ένωσης Κεντρώων, Βασίλη Λεβέντη. Κάτι θέλατε να διευκρινίσετε για τον Γιάννη Στουρνάρα που είπατε. Και ένα ακροατή. Το Στουρνάρα δεν είναι ότι τον προτείνω εγώ. Μάλιστα, εγώ τον έχω αντιπαθήσει το Στουρνάρα. Παλιότερα το συμπαθούσα. Λέτε τώρα για τον έχω αντιπαθήσει. Πρωθυπουργό, γιατί γλύφει τον Τσίπρα. Γλύφει τον Τσίπρα για να παραμένει στη θέση του. Δηλαδή είναι λίγο θεσιμανής. Θεσιμανής. Άρα λέτε ότι δεν τον προτείνετε εσείς. Είναι αξιόλογος. Είναι άνθρωπος, στο τραπέζι ως είναι πρόσωπο. Είναι στο τραπέζι από τα συμφέροντα που κάποιοι δεν θέλουν εκλογές αμέσως. Και θέλουν να πάνε την ημερομηνία εκλογών ή Σεπτέμβριο του 2017 ή Ιανουάριο του 2018. Λοιπόν, αυτοί λοιπόν προτείνουν το Στουρνάρα. Όχι, στο εμένα δεν μου είναι συμπαθής. Δύο σύντομες απαντήσεις να επικαλεστώ και την τηλεοπτική σας και ραδιοφωνική σας εμπειρία. Ναι. Πρώτον, βλέπετε αυτό το πακέτο, αν περάσει τελικά των μέτρων που είναι στο τραπέζι, να οδηγεί σε λύση, σε ανάπτυξη, όχι, να γυρίσει η χώρα σελίδα. Όχι, όχι. Όσο υπάρχουν οι τριπλές συντάξεις, οι διπλές, 1.200.000 διπλές. Την άλλη φορά με το Μοσκοβισί κουβέντιαζα και δεν το ήξερε. Μου λέει 1.200.000 διπλές. Το χρέος δεν είναι το πρόβλημα, πρόεδρε. Χωρίς ρύθμιση αυτά χρέους. Αυτά τα έχετε περάσει εσείς οι δημοσιογράφοι που δεν βλέπετε ότι δεν κάναμε μεταρρυθμίσεις και ακολουθήσατε την εύκολη λύση να φταίει η Μέρκελ. Γιατί εδώ οι κυβερνήσεις κάνανε καμία μεταρρύθμιση. Συγγνώμη, αν αυτή τη στιγμή στο δημόσιο είναι 200.000 άνθρωποι αργόμισθοι, τι έκανες εσύ, Αστραβελάκης, για να σταματήσει αυτό το έγκλημα? Και εγώ δεν θέλω να χάσουν τη δουλειά τους. Να πάνε σε δουλειά άλλοι να δουλέψουν, ιδιωτικοί. Να πάνε να δουλέψουν όπως δουλεύετε εσείς εδώ. Εσείς εδώ είστε αργόμισθοι. Εσείς δουλεύετε 18 ώρες την ημέρα. Γι' αυτό σας χαίρομαι, γι' αυτό έρχομαι και σας αγαπάω. Αν μάθαινα όμως ότι περνάτε και παίρνετε το μισθό σας από τον Νίκο, θα έλεγα αυτά είναι τροκτικά. Άρα λέτε ότι η λύση είναι στο χέρι των Ελλήνων. Των Ελλήνων. Και επειδή οι Έλληνες για να προστατεύσουν την κομματική πελατεία, τα δικά τους παιδιά, δεν προχωρούν στις μεταρρυθμίσεις, πρέπει να φταίει κάποιος. Ποιος είναι λοιπόν, και βάζουν 500 δημοσιογράφους να βρίζουν Μέρκελ, Μοσκοβισί, Τόμψεν, όλους αυτούς. Σόιμπλε. Ειδικά τον Τόμψεν. Τελευταίο ερώτημα, η δημοσκοπήση. Τον ευρίζανε σήμερα ότι δεν μετέχει, λέει, ήταν κάπου σε κάποιο μέρος στη Σερβία ο Τόμψεν και δεν μετείχε μέσω Skype στην τηλεδιάσκεψη με τον Τζακαλώτο. Μα και ο Τσακαλώτος 1,5 χρόνο τι κάνει? Πάμε, τελευταίο ερώτημα. Ένα λεπτό. Πρόεδρε. Ο Τόμψεν φταίει για μια μέρα που είναι στη Σερβία και που δεν λειτουργούν τα σερβερ και τα κομπιούτερ, ή οι εδώ που 1,5 χρόνο κολυσιεργούν και δεν κάνουν τίποτα? Θα σας πούνε συνήγορο του Τόμψεν. Πρόεδρε, τελευταίο ερώτημα. Το κόμμα σας, η Ένωση Κεντρών, δείχνουν οι δημοσκοπήσεις ότι είναι κάτω τελευταία, κάτω από το 3%. Αν δεν πείτε δεν στη Βουλή. Είναι η αν δεν πείτε στη Βουλή. Με όλες τις δημοσκοπήσεις, ναι, ακόμη και την τελευταία που έκανε μια εταιρεία Παλμός Ανάλυση, μας είχε 3. Εσείς, 3. Όποτε δηλαδή, γίνουν εκλογές, είμαστε σαφώς αν ησυχείτε πάντα, ότι αυτό θα ήταν. Είμαστε 1% πάνω, 1,5 από όλους. Ανέλ, ποτάμια, από όλους. Πλεύση Ελευθερίας, μονίμως από όλους απάνω 1,5. Άρα λέτε ότι άρα, αν γίνει η αναγωγή σωστά. Θα ξαναμπείτε στη Βουλή. Όχι μόνο θα μπούμε. Ελπίζω ότι η νεολαία η οποία με έβαλε. Με πω, τι ποσοστό. Εντάξει, πιστεύουμε άνετα το. Ακόμη σας λέω και οι εχθροί μου που είναι μέσα σε εταιρείες δημοσκοπήσεων μου λένε ότι είμαι ο μόνος που κάθομαι στο ρουθούνι ολονών και με έχουν κομμένο, ρε παιδί. Δεν έχουν κανένα λόγο από μένα, δεν έχουν πάρει φράγκο. Έχετε σκεφτεί. Κύριε Νίκο μου, από το Ένωση Κεντρών δεν έχουν πάρει φράγκο. Βλέπουν που λέω και πράγματα επαναστατικά. Σου λέει κόφτε του αυτού. Δεν με έχει δεδομένο ούτε ο Μητσοτάκης ούτε ο Τσίπρας ούτε κανένας. Γιατί να με βοηθήσουν λοιπόν? Πετοχέρι στην καρδιά, έχετε ναι, σκεφτεί το Βασίλη Λεβέντη σε 1, 2, 3, 4 χρόνια ξανά σπίτι του ή σε κανάλι εκτός Βουλής? Δεν έχω πρόβλημα. Εγώ δεν προέρχομαι από οικογένεια πολιτικών. Η χώρα δεν θα έχει το συνήγορο. Θα είναι απώλεια, λέτε, για την ναι, χώρα. Ναι, μόνο γι' αυτό. Άλλωστε η ζωή που ζω, κύριε Νίκο μου, σας εξομολογούμε, είναι εφιάλτης.
είναι, έρχονται στη Βουλή, στα γραφεία, 500 άνθρωποι την ημέρα. Όλοι μου ζητούν δουλειά και πικραίνομαι. Όλοι μου ζητούν, όλους τους βλέπω, μου ζητούν δανεικά, μου ζητούν δουλειά, μου ζητούν... Έχει γίνει εφιάλτης η ζωή μου. Άρα ζείτε όνειρο... Δεν κάνω δηλαδή μια πολιτική επιπέδου όπως την περίμενα να παράγουμε πολιτική, να γίνεται, όνειρο... διάλογος, να γίνεται διάλογος με τα άλλα κόμματα, να βλέπω ένα αποτέλεσμα. Ζείτε όνειρο βλέπω και εφιάλτη ταυτόχρονα. Βλέπω μια επίθεση απάνω μου να με ξεπουπουλιάσουν όλοι αν μπορούν. Αυτό βλέπω. Όνειρο και εφιάλτη. Αυτό ήταν η Βουλή. Και θέλω να αλλάξει αυτό. Πρόεδρε, σας ευχαριστούμε πολύ. Ήταν ο Βασίλης Λεβέντης ζωντανά στο στούντιο, ο πρόεδρος της Ένωσης Κεντρών. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Σας ευχαριστώ και καλά. Εδώ είμαστε. Πάνω, Ιωσήφ, πάμε διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Και να πούμε και ένα τελευταίο, αν μπορώ, στις δημοσκοπήσεις που είπατε. Πολύ σύντομο, πέρυσι το Σεπτέμβρη. Το Σεπτέμβρη. Τώρα τρώτε ένα λεπτό από την εκπομπή του Νίκου. Θα φωνάζει ο Νίκος Χατζηνικολάου. Μου αγαπάει και τρία μου δίνει. Αλλά άλλο λέω. Δεν ξέρω. Θα χρειαστώ 3-1. Στις δημοσκοπήσεις του 15 του Σεπτέμβρη, το Λαφαζάνη τον είχαν με 6% ότι θα πάρει. Και εμένα με είχαν 2. Και η Ένωση Κεντρών πήρε 4 και ο Λαφαζάνης δεν μπήκε. Λοιπόν, καλημέρα κύριε Λεβέντη, καλημέρα πρόεδρε.